Γεια σας φίλοι μου, ο Ρίζος Βαγγέλης Γεωπόνος. Αυτό είναι ένα δέντρο που εμβολιάστηκε το 2020 την Άνοιξη και είναι κεντρικός άξονας με ελεύθερους βραχίονες, με ελάχιστες παρεμβάσεις. Το ίδιο και αυτό. Αυτό έχει αναπτυχθεί την πρώτη χρονιά και είναι δέντρο στο οποίο κόπηκε η κορυφή στα 3 μέτρα, 3 και κάτι. Το αποτέλεσμα είναι τώρα να έχει δύο κορυφές. Θέλει μια επέμβαση εδώ, θέλει οπωσδήποτε μία η κορυφή αφαίρεση. Το ίδιο και αυτό το 2020. Σε αυτό δεν έγινε κάποια επέμβαση στην κορυφή και έχει μια πολύ ωραία και ισορροπημένη ανάπτυξη. Ελεύθερος άξονας χωρίς κλάδεμα. Προϋποθέτει πολύ δυνατή ανάπτυξη την πρώτη χρονιά που σχηματίζεται ο κεντρικός άξονας. Αν δεν υπάρχει δυνατή ανάπτυξη και ύψος 3,5-4 μέτρα περίπου στον κεντρικό άξονα, τότε ξανακόβουμε χαμηλά. Για παράδειγμα, αυτό είναι ένα άλλο δέντρο που δεν εμβολιάστηκε με την ίδια μέθοδο. Έχει ίδια ηλικία με αυτό, αλλά αυτό δεν εμβολιάστηκε.